Σημαίωση. Γιατί βράδιες για να ξημερώσει. Άιντε, πάλι τα λιγμένα πήρες. Ακόμα δεν τελείωσε αυτό το βάσανο. Πόση ώρα να με έχεις εδώ πέρα, δόθη. Αμάμπια, βρίσκα τα σκότια. Ζαλίσκα, θα πες στο καταΐ. Κι τι μη πλέξεις, σαν μου σγλέψεις. Αφού το μαλάκι του ξεκινάς για τα ζώτα και σε βγες ξφού. Τι να κάνω κι εγώ η κακομοίρα. Για σένα σε φτιάχνω οικονομία. Τι μη φτιάχνεις οικονομία. Αφού από τις συνταξεις που παίξεις δεν είστε πλάση. Ούτε μισό ευρώ. Καλέ, ποια σύνταξη. Γλέψεις εσύ καμιά σύνταξη. Γιατί εγώ δεν γλέπω. Καλά, δεν ήταν αυτός ο Ίκας να σε δώσει φέτος διπλάσια σύνταξη. Αφού έξανε τη γυράσεις. Η σύνταξη φέτος δεν διπλασιαστεί. Μη σου δώνω, πάει διπλάσια. Τι, θα κοροϊδέψεις εμένα. Τι είναι τόσα λεφτά. Πάλι στα φάρμακα τα άφαγες ή στα άφαγε ο Ίκας. Δεν μη τα άφαγε ο Ίκας. Μη τα άφαγε ο Τσίπ. Ναι, γιατί πήρε όπως η φαίνεται, αφού πήγες και με του ψήφισες. Επειδή ήταν όμορφος, λέει. Άλλο πήγαινε και ο μυαλό. Επειδή ήταν όμορφος. Άι, φάει τώρα μου πια να μάθεις. Τι μου δείξε μου. Κι εγώ όμορφος είναι. Να βάλω κι εγώ τις ανάρπαχτος δεν γίνεις. Έλα τώρα, τι νηδριάς, ζλεύς. Τι κάνω, ζλεύς. Άιντε, κι εσύ απ' τα λιγμένα πήρες. Καλά καλέ, εσύ με έλεγες όλη μέρα. Είναι όμορφος. Πρέπει να βγει απαραίτητος. Να του βλέπω στη Βουλή. Σε έτρεχαν τα σάλια. Για κάνεις κι αγώνα. Δυο ψηφοδέτες του είναι ένα φάκελο. Όχι, αλλά δυο. Μην τυχόν κι χάσει. Με χαθεί ούτε μία ψήφος. Άρα, ψόφισε τώρα την πείνα να μάθεις. Που πήγες και με το ψήφισες. Τι έπαθεις, συγχύσκεις. Ναι, συγχύσκα. Όχι μόνο συγχύσκα, πίνασα, όλα τα πάθα. Άρα, άνοιξε το πλάτη. Έχει μείνει κανένας κουραμπκιδάκος, κανένα μιλουμακάρου να τα πες ή τίποτα. Όλους δεν θα βρω. Τι θες. Φάρμακους πιέσιους. Σχολιεστερίνς. Προστάτ. Τι θες. Προστάτ πιο καλή του πρωί. Πάει δαριό. Στο τέλος να μην ξαφανίσει. Εδώ μην μείνει τίποτα. Έχει τουλάχιστον φάρμακα ή δεν έχει. Οχου. Έχει και τον άλλο μήνα. Δόξα σοι ο Θεός ξερμένο. Μπορείς τώρα να σκουθήσεις η μητρή σου ή έχεις πάλι τριμούλα. Άι μέτρα με. Να δούμε τι θα καταλάβεις. Σαν μου θα το φορέσω. Μη με κατρείς, δεν φοράς και μπάμπες. Σφίξε, μη το ψηφάς. Και να σε κατρίσω, σιγά που θα το καταλάβεις. Πόσες φορές έχω κατρίσει. Δεν το στιμανίκεις. Μάλιστα. Σήκω στην πλάτη. Άντε καλή τηλεόπουτε. Μάλιστα. Τούρους περιφέρειας. Μη τα μου λύσεις τώρα, χάθηκα. Άι, θυμάμαι σαν τώρα. Τι ωραία που τα πειράσαν πέρσι. Η βέβαια, καθές και καλύτερα. Αχ, μη έχεις πάει βόλτα, θυμάσαι. Βόλτα, πού κόρ, στο Τζαγκάρ. Πού σου πήγα στο Τζαγκάρ του κ. Χρήστου. Τι να κάνω, ξέρω πως να φυθώ μια γυναίκα. Είμαι κουβαρντάς. Θυμάσαι που ξεχάσαμε τις γαλότσες. Και με πήγες ως ίδια γκαζέ. Εσύ με τον μπαστούνάκι σου κούτσα-κούτσα. Και εγώ με το πληκτό
Αχ, αξέχαστες εποχές. Και Χρήστος Τζαγκάς, οικείος αργά, Λευταράς. Παλιουτσιφούτς. Σιμίτ, Δημητράκ. Σήμερα απευθύνεις. Κάτσε εσύ τώρα για να μιλάς έτσι. 40 ολόκληρα χρόνια δεν πεις έτσι. Τι σου φάνηκε, για λέγει. Να, τι θέλω και τίποτα του ιδιαίτερου. Θέλω να μην πας κάπου και φέτος. Αχ, πέρσι ήταν τόσο ωραία. Ωραία, εργότας του Τζαγκάρ. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, πού θες να σε πάω? Παύλα. Πού να σε πάω? Παύλα. Ο Χριστός Παναγιά μας λάβει. Ποια είναι αυτή η Παύλα? Καμιά τόνισα και δεν ξέρω. Όχι καλέ. Είναι καλλιτέχνης. Και τι καλλιτέχνης? Έχει πολύ ωραία φωνή. Και λέει κάτι τραγούδια, μα κάτι τραγούδια έχουν νόημα πολύ. Να κι ύστερα. Γέννησε Χρήστινα. Πες με και αυτό του ύστερα γιατί αυτό περιμένω για να σου πάω σμπάουλα. Να, έτοιμος. Σκόθηκα κιόλας. Λιμένου μου σε αυτά πες, GG. Για λέγει. Ωραία. Και του λοιπόν μη θυμίζει εμένα. Κάτσε γιατί θα πέσει. Τι σου θυμίζει εμένα. Ο Χριστός Παναγιά να μας φλάβει. Ήρθε το κεφαλικό του νιώθου. Ήρθε. Ποια εσένα? Εσένα του προσώπου? Ναι, βεβαίως εμένα. Για κλείς τα μάτια λίγο τη σκέψη. Για κάνει μη φόκους. Μη κάνεις φόκους, μη κάνεις. Ναι, σου κάνω φόκους. Και τι βλέπεις? Μια φώκια βλέπω. Εσύ, δεν θα τα ξεχάσω ποτέ. Απορώ πως πήγες στα περσινά Χριστούγεννα. Εσύ, ξεχνά, δεν θυμάσαι να μην δώσεις τα χάπια. Αντί για τους πέσιους, με έδωσες να πιω το υπόθετο. Ξεχνάς, μπυρδεύεις, σταγόνες για τον καταρά. Ακόμα σπίτι. Έχω πούμε 10 χρόνια συναχωμένους. Δεν λέει να μην φύγει το ψου. Δεν έχουμε κι εγώ. Καταράχτια. Εδώ εσύ, προχθές, μπέρδεψες τα πόδια της μασέλας. Γιατί για τη φτιάς τη μασέλα, λες τη φτιάς. Σου πρίσκω τα τσαούλια. Αλλά εσύ εκεί δεν κόβεις την πριζόλα από τα χέρια. Κι όμως, θυμάμαι σε λέω. Αϊπμένη κιόλας. Καλά καλιές, θες, μες του φούρνου με την καλοπούλα. Δεν ξέχασες και τα γαλιά της βιοποίας. Τα ψάχναμε όλη μέρα. Κι αυτά εκεί μες του φούρνου. Ψήσκαμε όλα μαζί. Πρώτη φορά έφαγα γαλοπούλα με γυαλιά. Πώς και φαρμακόφτω τι λες. Κι όμως, θυμάμαι σε λέω. Αϊπμένη κιόλας. Καλά καλέ. Προχθές δεν πήρα να ρίξουμε κρυσάκι του ξάδερφο μου του Πουστόλη. Θεός κουρέστο. Ναι και. Τι και καλέ. Πήγαμε στα μνήματα και μάθεις μοναχών. Έφυγες με πίσω ομπρέλα και σ' όλο τον δρόμο που κουνούσες πέρα δόθη και έλεγες τι νους είναι αυτή η ομπρέλα, που τύπου σου πήγε το μυαλό του μάψου μοναχών και έγινε εκεί παπί. Πω, τώρα μ' ανέβες στην πίση να μέτρες να δεις 200 πίζα. Ήδη σου παίζεις τα λόγια, δίκιο έχουν. Έχεις πεις, δεν ακούς. Δεν βλέπεις, κατουργέσαι ονόρα. Όλη μέρα τρέχω από πίσω. Λαχταρνώ, γρηγρινώ εμένα με ένα πάντες. Λέω, αν κατούρεις πάλι το σαλόνι, πάει, χάθηκα. Τι γίνεται, τρέχα κατίνα να πουλάψεις. Ενώ εγώ, τίποτης, μπιμπιλό. Εσύ μπιμπιλό, εσύ, από τα πουλά τα φάρμακα βρίσκεις. Τελικά σαν αεροδρόμιο. Άσε που λέει τα ρουχαλίζα του βόρου. Τι να κάνω, τρώω λίγο παραπάνω για να είμαι αεράκι. Το έργο. Αεράκ, καρδιούς πάει πόρτα. Πάνω άνοιξη. Παιδιά, να, από εδώ να ξεκινήσουμε. Από το σπίτι του κύριου Μίτσου. Είναι πολύ φιλότερο. Δεν τα λυπάμαι.
τα χρήματα των παντών. Είναι του παντάς. Εδώ πάμε πρώτα να μας κάνει το ποδαρικό. Αν είναι έτσι, πάμε. Σιγά καλέ, δεν τσούριαξες. Ναι, το ξέρω. Η μέρα μας θα πάει πολύ καλά. Είσαι σίγουρη, γιατί εγώ άλλα έχω ακούσει. Παιδιά, ο άνθρωπος όμως είναι συνταξιούχος. Συνταξιούχος πεινάνε τώρα πια. Συντάξεις, πάνε, κόπηκαν. Δεν είναι όπως παλιά. Μήπως θα πιούμε. Πάνε και τόσους δύο. Όχι, όχι, επιμένω. Καλά, καλά, ό,τι πεις. Ποιος να είναι ποια ώρα? Ξέρω εγώ. Λες να είναι η φουρία. Λες να έρθουν οι φουριακοί να μας πούν τα κόλλητα. Καλέ, ποια κόλλητα. Δεν έχεις ακούσει ότι τώρα οι φουριακοί θα μπορούν να μπαίνουν σπίτι και να συγκατάσχουν ό,τι πολύτιμο έχεις. Κι εμείς δεν πολύτιμο έχουμε, Ρημίτσου. Εμείς κουμένου του ρεύμα έχουμε, κουμένου του νερό, κουμένου του φαγητό. Τι να τους δώσουμε? Τα φάρμακα. Αυτοί όλοι και κάτι πολύτιμο θα βρουν. Να σου πω, εμείς το μόνο πολύτιμο που έχουμε είναι το τσουκαλάκι που κατρώ. Και το, για να μην σκόλουμε όλη νύχτα και τρέχω στο τουαλέτ. Αυτό, άμα του θέλουν, ας το πάρουν. Του δίνω ευχαρίστως. Μήπως δεν είναι καλή μέσα. Μα πού να είναι τέτοια ώρα? Για να το λίγο καλύτερα. Όχι, όχι, εδώ είναι. Βλέπω μια λάμπα. Λάμπα, τι λάμπα? Να από εκεί σπάει που ακούμε στα παραμύθια. Μα τι κάνουμε στο σκοτάδι. Ξαναχτύπα. Είναι γέροι άνθρωποι. Μήπως δεν ακούν? Μην ανοίξεις. Τρέχουμε. Δεν έχουμε ό,τι να βρω. Κρύψε, κρύψε. Αλλά πού να κρυφτείς εσύ. Άρα, θα ονώ. Ας το πάρω. Μη χτυπάτε, μη χτυπάτε. Δεν είναι μέσα κανείς. Πώς μιλάς από μέσα, κυρία Κατίνα? Δεν είμαι εγώ. Τότε ποιος είναι? Είμαι μια φίλη μου. Ωρε Παναγιώτη, ξυπνάει αυτή. Άνοιξε καλή στα παιδιά μετά από μέσα του κρύου. Δεν βλέπεις, συντζήριασα. Καλά, ανοίγω. Άνοιξε, ποιος βοηθός. Καλησπέρα, γιαγιά. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Να τα πούμε. Τι να πει την πρυπίδη. Εμείς δεν έχουμε τίποτε να σας δώσουμε. Δεν πειράζει, να τα πούμε έτσι για το καλό. Ρε Μίτσου, για κοίτα στο πλάι. Μήπως μας περισσεύει κάνα από το καράκι? Όχι, δεν έχει. Δεν πειράζει, μήπως θα κάνω πατευνάκι. Όχι πατευνάκι. Κάνα σικαλάκι. Ούτε σικαλάκι. Το μόνο που βλέπω είναι τα φάρμακα και του πισώμα. Ρε παιδιά, να τους δώσω τα δικά μας σειρά. Ναι, καλά λες. Συλλογείτε. Κάτω και δεν έχει να τους δώσουμε. Κρίμα είναι, αυτό είναι πιο πολύ ανάγκη. Να, πάρτε τα παιδιά. Πάρτε τα δικά μας ξύλα. Να κάνετε κι εσείς γιορτές. Εμείς θα μαζέψουμε κι άλλα. Μη στεναχωριέστε και μην έρχεστε σε δύσκολη θέση. Αντίθετα, καλό μας κάνει. Θα νιώσουμε κι εμείς ωραία. Μέρες που είναι. Να κάνουμε μια καλή πράξη. Πάρτε. Να, πάτε, θα τα δούμε με μεγάλη χαρά. Είναι αυτά που λες, Γρυπίνη. Μπορεί να μην έχουμε λαφάνι. Να μην βλέπουμε χωρίς ρεύμα. Να μην μπορούμε να πιούμε ούτε νερό, αλλά όμως έχουμε αξιοπρέπειες. Και αυτό είναι κάτι που δεν μπορεί να μας το κόψει κανείς. Ούτε η ΔΕΗ, ούτε η Μέρκελ, ούτε ο Ίκας. Αν έχεις την αξιοπρέπεια στη λύπη, έχεις τον κόσμο όλο. Έτσι είναι η γυναίκα. Έτσι, έτσι. Ρε παιδιά, έχω βρει σε πολλά χαρακτήρα της μαμάς μου. Να τα δώσω. Δώστα, ίσως χρησιμεύσουν. Πάρτε τουλάχιστον αυτά τα φάρμακα. Τα πήρα για τη μητέρα μου, αλλά έχει. Τους είναι τελείως άχρηστα. Να, πάρτε τα εσείς. Α, αυτά ευχαρίστω να τα πάρουν. Δεν λέω όχι. Για ρίξτε τα Κατίνα. Ό,τι κι αν είναι, καλοδεχούμενο. Τι φάρμακα είναι τελικά? Σκουλικουειδή. Γιατί? Δεν σκουλικουειδή. Και εσύ σκολικοειδή. Όχι, γιατί έχεις εσύ. Πότε εγώ έχω σκολικοειδή. Αλλά όρεξη να πούμε τα κόλλητα στα παιδιά, έχουν και παρέα. Εσύ, βιβλίο. Σε χάλασα που τα είχατε Μίτσο. Άρα, σκότω.
απόψε ζεζεύεις. Είσαι πουλή τυχηρέ. Γιατί το λες αυτό, Παταμίτσο? Καλά, απόψε τα κόλληνα θα σου τα πει η Πάουλα. Τι Πάουλα δε, και μάλιστα λάει. Αυτό, πάμε Πάουλα. Πάμε, Μίτσου. Καληνεσπέρα να αρχούντης, πιάνει νιουρισμό, σας παρακαλώ να δώσετε κοίσεις του νουβαρός, αυτού νουβουλός σας δώστη μας, γιατί μας κάνει τρέλα, ούλα θα μας τα πάρουνε, ακόμα κι μας έλα, δυτικούς μας κατάδυσαν, απαρχούνται ζητιάνοι κι από την πρώτη του μήνος, του έφτιαν καταφτάνει, τη σύνταξη την κόψανη, λίγο στη του γέμα κι δεν μη έμεινε ευρώ, για να πληρώσουν ρεύμα την κμήρια η μπαλάνη, κι στα αγροτημάχια η βρόδιν έμεινε με τσεπιά, κι αδειάσαν τα ντουλάκια, η φουρία ψηφτική, αδειάσαν τα ντουλάκια, η πίση ανεβική, τρίλα σκάμει στα χάκια, όμως εμείς δεν κλαίγουμε. Παρόλα τα σικλέτια, τίποτα δεν μας έμεινε. Μούνα χασιού